Να είμαστε λοιπόν εδώ στον αέρα του ραδιοφώνου και λοιπόν, όπως σας είπα από την αρχή, έχουμε τη χαρά και τη τιμή να φιλοξενούμε έναν υπέροχο άνθρωπο. Εγώ πρώτη φορά άκουσα σε έναν γάμο πώς παίζει, τον τρόπο που παίζει και το που τραγουδάει, υπέροχος. Να τον καλησπερίσουμε Παναγιώτη Σχολόπουλο στην παρέα μας. Καλησπέρα Γιάννη μου. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για το βήμα. Και εγώ σε ευχαριστώ που ήρθες εδώ, που δέχτηκες την πρόσκληση, να τα πούμε λίγο έτσι, να γνωριστούμε και εδώ στους ακροατές της Αυστραλίας και όχι μόνο, και όλης της Ελλάδος. Λοιπόν, τι κάνεις, πώς είσαι καταρχάς αυτόν τον καιρό που σε βρίσκουμε? Καταρχάς, δόξα τω Θεώ, από υγεία πάμε καλά. Αυτό είναι το θετικό. Πού με βρίσκεται. Πολλές οι εμφανίσεις εντός και εκτός Ελλάδος, με τους συνεργάτες μου. Δόξα τω Θεώ, ο κόσμος μας αγαπάει και αυτό μας το δείχνει. Την προηγούμενη εβδομάδα γυρίσαμε από Γερμανία. Ήμασταν στο Πλόχιγεν, Στουτγκάρδη. Αύριο φεύγουμε, πάμε για Αθήνα, εκδηλώσεις συλλόγου. Δόξα τω Θεώ, από υγεία και δουλειά πάμε καλά. Χαίρομαι. Λοιπόν, πάμε να βαθύνουμε λίγο σιγά σιγά, να δούμε καταρχάς ποιος είσαι εσύ, με το τι ασχολείσαι και τα λοιπά, να μάθει και ο κόσμος. Όπως είπαμε, είσαι ένας παντιακός καλλιτέχνης που ασχολείται με το τραγούδι και με την ποντιακή λύρα. Ποιο ήταν έτσι το πρώτο άκουσμα, αν υπήρχε κάποιο πρώτο άκουσμα που σε ερέθησε και σε τράβηξε και σε είπε και ότι ναι, θα ασχοληθώ με το τραγούδι, με το ποντιακό τραγούδι, με την ποντιακή τη λύρα? Καταρχάς, η καταγωγή μου είναι από ένα χωριό της Κοζάνης, το Μαυροδέντρι Κοζάνης. Το ξέρω πολύ καλά. Το ξέρω, ναι, ήταν. Εκεί λοιπόν μεγαλώσαμε μέσα σε σύλλογο, ποντιακό σύλλογο. Η λύρα δηλαδή δεν ήταν κάτι άγνωστο στα αυτιά τα δικά μου. Απλά δεν ασχολούμαι μέχρι τα 16 με τη λύρα. Από τα 9 μέχρι τα 15 πήγαινα σε οδείο, αρμόνιο. Στα 16, όντας χορευτής του συλλόγου και εγώ, όπως πολλά παιδιά από το χωριό, ξεκίνησε να κάνει μαθήματα ο Μιχάλης Ζακαλιοτζίδης στο Δρέπανο Κοζάνη, στην Κοζάνη, εδώ, σε ένα χωριό. Και έτσι πήρα την απόφαση, επειδή μ' άρεσε ο ήχος της λύρας, έτσι πήρα την απόφαση να μάθω, να προσπαθήσω τουλάχιστον να μάθω. Θυμάσαι την πρώτη στιγμή που έπιασες στα χέρια σου τη λύρα και πώς ένιωσες? Αυτά δεν ξεχνιούνται. Και δεν ήταν κάτι πάρα πολύ ωραίο. Αυτή την ερώτηση πρώτη φορά μου την κάνω το μεταξύ. Το μόνο που κάναμε ήταν ταρατατάν, μόνο αυτό έκανα τότε και έλεγα τι ωραίος ήχος. Wow, ναι. Και σκέψου ήταν 2 νότες και έλεγα είναι δυνατόν. Και λέω θα προσπαθήσω να μάθω. Θα προσπαθήσω να μάθω λύρα. Και φτάσαμε στο σήμερα. Με τα χρόνια. Αν μπορούσες να απαντήσεις, η λύρα διάλεξε εσένα ή εσύ τη λύρα? Νομίζω και τα δύο. Και εγώ τη λύρα και η λύρα εμένα. Δηλαδή με κέρδισε από την πρώτη επαφή που είχα στα χέρια μου. Ακούσαμε και 2 υπέροχα τραγούδια δικά σου. Το ένα είναι «Την καρδία μου» και το άλλο «Έρημον εν ζωή μου». Πολύ ωραία. Αυτά με άγγιξαν πιο πολύ από όλο το ρεπερτόριο που άκουσα στο κανάλι σου και γι' αυτό θέλησα να τα βάλω, να τα ακούσουμε. Θα μας πεις σε πολύ λίγο για ένα από τα τραγούδια σου κάτι, αν θέλεις. Όμως σε παρατηρούμε μέσα από τα social media ότι ηχογραφείς κιόλας μέσα σε στούντιο δικά σου κομμάτια και φτιάχνεις, όπως ακούμε κιόλας. Τι σημαίνει για εσένα όταν βρίσκεσαι στο στούντιο και κάνεις τα δικά σου κομμάτια, πώς νιώθεις? Κοίταξε να δεις, για μένα είναι τρόπος έκφρασης. Όπως ο καθένας έχει το χώρο του, ρε παιδί μου, στο σπίτι του, εμένα ο χώρος μου στο σπίτι μου είναι το δωμάτιο μου, το οποίο βρίσκομαι αυτή τη στιγμή. Είναι τρόπος έκφρασης, είναι ανάγκη έκφρασης, αν μπορούμε να το πούμε ανάγκη. Στην ουσία εξωτερικεύουμε κάτι το οποίο δεν μπορείς να το περιγράψεις με λόγια.
ή με ένα χαρτί και ένα στυλό. Είναι κάτι περισσότερο δηλαδή από ανάγκη για δημιουργία ή εκτέλεση έργων. Το βλέπω εγώ. Για μένα. Υπάρχει έτσι κάποια στιγμή, μάλλον κάποια δυνατή στιγμή που θυμάσαι και δεν την έχεις ξεχάσει ποτέ κατά τη διάρκεια μιας ηχογράφησης, κάτι? Επειδή μίλησε για το καρδία, θα σου πω ότι επειδή δουλεύτηκε και πολλά χρόνια το τραγούδι για να γίνει αυτό που είναι, για αυτό που δώσαμε στον κόσμο, νομίζω τα γυρίσματα όλων των συντελεστών, επειδή τα έζησα, ήμουνα σχεδόν σε όλα μέσα, ήταν αυτό που ήταν το συγκινητικό, το ωραίο, ότι ξαφνικά άλλοι άνθρωποι δέχτηκαν να παίξουν ο καθένας στο δικό του χώρο, και ο καθένας με το λιθαράκι του ήρθε και έκανε ένα κύκλο το τραγούδι και τελείωσε το τραγούδι. Δηλαδή είναι πολύ όμορφο. Ήταν πολύ όμορφο. Βλέπω ότι μέσα από τα τραγούδια σου βγάζεις αυτό το συναίσθημα το οποίο νιώθεις, βγάζεις την παράδοση στον πόντο, και πολλά από τα βιντεάκια που ανεβάζεις μέσα από το στούντιο βλέπω ότι σου αρέσει και η δημιουργία, να δημιουργείς κάτι από το μηδέν. Ναι. Ναι. Θέλει πολύ προσοχή το θέμα της δημιουργίας. Προσπαθώ να είμαι προσεκτικός στο θέμα της δημιουργίας, της ενορχήστρωσης, ώστε αυτό που θα ακουστεί στο 2025, σήμερα δηλαδή που θα ακουστεί, να μην θα έχει διαφορά από το χθες, γιατί ζούμε σε άλλους καιρούς, μεγαλώνουμε διαφορετικά. Πλέον ο κόσμος με τα social media βλέπεις ότι έχει απλωθεί, έχει γίνει... Μην ξέρεις τι γίνεται τώρα στην Αυστραλία. Από στάτους κάνουν φίλοι από εκεί. Που σημαίνει ότι σίγουρα δεν θα είναι ίδιο, αλλά προσπαθώ και εγώ και οι συνεργάτες μου να το έχουμε λίγο πιο low. Δηλαδή να είναι διαχρονικό, να γίνει διαχρονικό. Το διαχρονικό είναι κάτι το οποίο θα το δείξει ο καιρός, θα το δείξει ο χρόνος, η αγάπη του κόσμου. Δεν μπορούμε να πούμε τώρα δημιουργούμε κάτι διαχρονικό. Δεν ξέρεις αν είναι. Τώρα εμείς θα το δεις μετέπειτα. Ναι. Κάτι το οποίο μας αρέσει και εξωτερικεύουμε τον κόσμο μας. Αύριο μεθαύριο, αν θα είναι διαχρονικό, θα το κρίνει η ιστορία, ο χρόνος. Πολλοί λένε και λέμε ότι είμαστε πόντιοι λόγω των παππούδων μας και των γιαγιάδων μας, τέλος πάντων, αλλά είτε δεν ξέρουν τους χορούς τους ποντιακούς, είτε δεν θέλουν να τους μάθουν κτλ. Αλλά ούτε ξέρουν την ποντιακή γλώσσα. Πώς όμως μπορεί να μεταδοθεί έτσι το ποντιακό αίσθημα σε αυτούς εδώ τους ανθρώπους που δεν μπορούν να καταλάβουν την ποντιακή γλώσσα, τους χορούς κτλ? Κοίτα να δεις τι γίνεται. Η πιο άμεση επικοινωνία με τον κόσμο είναι να ακούσει ένα τραγούδι, να αντιληφθεί τι λέει το τραγούδι, γιατί βλέπεις ότι υπάρχουν και πολλά γλωσσάρια σε κάθε ένα που ανεβάζουμε. Από κάτω υπάρχει το γλωσσάρι. Δηλαδή, άμα μπει κάποιος στο podiaclyrics.gr, εκεί μπορεί να βρει όλα τα τραγούδια. Έχουν κάνει τα παιδιά, ο φίλος μου Κώστας Καρακασίδης και όλη η ομάδα του, έχουν κάνει τρομερή δουλειά. Είναι ανεβασμένα όλα τα τραγούδια, που κάποιος, αν θέλει να καταλάβει τι λέει κάποιο τραγούδι, μπορεί από εκεί να καταλάβει ακριβώς για τι πράγμα μιλάει. Από εκεί και πέρα μετά, το θέμα είναι πώς θα κερδίσει τον ακροατή που δεν είναι πόντιος, να προσπαθήσει να το φέρεις στο χώρο το ποντιακό, και από εκεί να μάθει για το θέατρο, να μάθει για το ποντιακό φαγητό, να μάθει την ιστορία. Είναι πολλά τα πράγματα τα οποία... μην ξεχνάμε τώρα ότι βέβαια ότι έχει μπει και στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, έχει μπει και η ποντιακή
Ναι. Δηλαδή πλέον έχουμε κάνει σημαντικά βήματα, νομίζω. Στο να μάθει κάποιο την ποντιακή ιστορία και τους χορούς και τη γλώσσα. Και χαιρόμαστε πολύ που και η τεχνολογία έχει εξελιχθεί και μπορεί μέσα από την τεχνολογία όλος να βρει μεταφρασμένα τα τραγούδια και να τα μάθει όλα. Και... Όχι μόνο, άμα μπει Google Earth, μπορείς να πας και τραπεζούντα να δεις στο Ναι, σήμερα πώς είναι. αυτό. Παναγιώ, σου μιλάμε που μας πάει, ρε παιδί μου, μπορείς να δεις σήμερα πώς είναι. Δηλαδή, είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει με την τεχνολογία. Βέβαια, ξέρεις ότι γνωρίζω ότι έχω και κατάστημα κινητής τηλεφωνίας, τηλεπικοινωνιών, που τα ψάχνω αρκετά αυτά τα πράγματα. Χαίρομαι πάρα πολύ που υπάρχουν πολλά άτομα της ίδιας ηλικίας με μένα, 20 χρονών, που πηγαίνουν σε συλλόγους, που πηγαίνουν σε πανηγύρια και τέτοια. Και όχι μόνο αυτό, τα τραγουδάνε και τα τραγούδια όλα απ' έξω. Με ενθουσιάζει πάρα πολύ αυτό που μπαίνουν μέσα στην ποντιακή παράδοση, μαθαίνουν τα τραγούδια, μαθαίνουν την ιστορία μας. Νομίζω ότι από το 2023, 2022, δηλαδή σήμερα βλέπουμε έντονα ότι η νεολαία είναι δίπλα. Βλέπουμε έντονα ότι δεν θα πάει να διασκεδάσει σε ένα κλαμπάκι. Ναι. Θα πάει όμως στο χώρο ενός συλλόγου ποντιακού. Την προηγούμενη εβδομάδα που είμαστε στη Γερμανία, που τα παιδιά, ρε παιδί μου, δεν έχουν την άμεση επαφή με τα χωριά. Είναι διαφορετικά τελείως. Ζουν διαφορετικά τελείως. Και όμως, αυτό είναι το πιο συγκινητικό, όλα τα παιδιά, νεολαία full, όλα τα παιδιά τραγουδούν, λες, μπράβο, υπάρχει αύριο. Θα υπάρχει αύριο, δεν πρόκειται ποτέ να σταματήσει, νομίζω αυτό. Άρα υπάρχει μια μικρή ελπίδα. Στα τέρμα. Ναι. Άρα υπάρχει μια μικρή ελπίδα ότι η φλόγα της παράδοσης θα συντηρείται με πολύ μικρά ξελαράκια και θα ανάβει ακόμη. Όχι μικρή, μεγάλη ελπίδα. Μεγάλη. Ναι. Απλά πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Πολύ προσεκτικοί. Εμείς που είμαστε οι πιο άμεσοι με το κοινό, γιατί θα πάει σε θέατρο, θα πάει στο σχολείο, θα πάει σε χορούς. Βλέπουμε ότι η νεολαία πάει πιο πολύ σε χορούς. Κλείνει δηλαδή πιο πολύ εκεί, στη διασκέδαση. Θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί εμείς, ώστε αυτό που δίνουμε, όσον αφορά το γλωσσάρι μας, να είναι όσο μπορούμε πιο κατανοητό, πιο ορθό, να το καταλαβαίνει ο άλλος, άμα δεν καταλαβαίνει να μας ρωτάει κάτι, γιατί και εμείς μπορεί να μην ξέρουμε. Δεν είναι παράλογο να μην ξέρουμε κι εμείς. Καλά, εννοείται. Δεν ξέρουμε και τα πάντα. Εννοείται. Ακριβώς. Αρκεί να θελήσει να μάθει και να αγαπήσει την ποντιακή παράδοση. Αυτό ακριβώς. Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη εκδήλωση που τη θυμάσαι χαρακτηριστικά και σε έχει στιγματίσει και λες ότι αυτή είναι από τις πιο ωραίες, δεν θα την ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου και θα ήθελα να ξαναπάω σε αυτό το μέρος? Γιάννη μου, όλες οι εκδηλώσεις όλων των συλλογών, όλων των παιδιών δηλαδή, που τρέχουν και προσπαθούν, είναι η κάθε μία ξεχωριστή. Η κάθε μία είναι ξεχωριστή. Η κάθε μία έχει τη δικιά της έγλη, τα δικά της χαρακτηριστικά. Αυτό ας με επιτραπεί να το πω κιόλας, ότι σημαδευόμαστε πιο πολύ από τα ταξίδια που γίνονται στο εξωτερικό. Δηλαδή, βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι δεν μιλάνε, η μητρική τους γλώσσα δεν είναι τα ελληνικά, είναι τα αγγλικά. Μελβούρνη, 2017-2019, 2 χρονιές. Γνώρισα ανθρώπους, γνώρισα παιδιά τα οποία η μητρική τους ήταν τα αγγλικά. Ναι. Πώς να φτάσει στη Μελβούρνη ζουνε. Εννοείται. Hello mate, how are you? Τέτοια πράγματα. Και τα βλέπω και σήμερα, γιατί έχω πάρα πολλούς φίλους στη Μελβούρνη. Τα βλέπω και σήμερα και τραγουδάνε. Παίζουν λύρα. Είναι ενεργά στους συλλόγους, στα κοτσαμάνια, στους μομέρους. Βέβαια, τρομερή δουλειά κάνουν και οι συλλόγοι που είναι εκεί πέρα. Αλλά θέλω να σου πω ότι η ιδιαιτερότητα αυτών των παιδιών είναι ότι δεν έχουν μητρική την ελληνική. Και πρέπει να μάθουν τα ελληνικά και μετά τα ελληνικά και τα ποντιακά. Και όμως έχουν θέληση και το κάθονται και τα μαθαίνουν.
Ναι, ναι, Ναι. ναι, ναι. Έχω Και είναι, δει τώρα ένα βιντεάκι τελευταία στο TikTok ε, που πήγε ένας Έλληνας δάσκαλος χορού, πήγε στην Ιαπωνία, νομίζω στην Κίνα, και έμαθε στους Κινέζους ποντιακά και χορεύουν τα ποντιακά όλοι μαζί και τραγουδάνε. ναι, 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 ναι. Δεν είναι κακό να προσπαθείς να μάθεις την κουλτούρα κάποιου λαού, κάποιου πολιτισμού. Δεν είναι καθόλου κακό. Εγώ χαίρομαι που συμβαίνει αυτό το πράγμα. Ναι, που μεταδίδεται όλη και η ελληνική κουλτούρα και παράδοση και η ποντιακή σε όλο στον κόσμο. Σε όλο- Ποιο στοιχείο είναι για εσένα η φωνή του πόντου? Είναι η λύρα, είναι η γλώσσα ή είναι η ψυχή? Ε, Γιάννη μου, νομίζω ότι είναι το συνδυασμός πραγμάτων. Δηλαδή είναι και η ψυχή που βγάζει ο κάθε καλλιτέχνης και η λύρα που θα παίξει και ο τραγουδιστής πώς θα τραγουδήσει. Πιστεύω ότι ο συνδυασμός των τριών θα φέρει το κατάλληλο αποτέλεσμα. Έτσι, συμφωνώ. Όλοι προσπαθούμε να κάνουμε κάτι το οποίο θα είναι πάρα πολύ ωραίο, θα είναι κάτι πολύ εύηχο στα αυτιά του ακροατή. Νομίζω δεν μπορεί να λείψει κάτι από τα τρία. Θέλω να μου πεις είτε με μία φράση, είτε με μία λέξη, είτε με έναν οποιοδήποτε τρόπο, για εσένα τι θα πει μουσική, τι σημαίνει μουσική. Με μία λέξη. Είτε με μία λέξη, είτε με μία φράση, είτε με οποιοδήποτε τρόπο και με ανάλυση να το κάνεις, δεν είναι? Για μένα μουσική είναι έκφραση, είναι συναίσθημα, δηλαδή, αν μου ζητήσεις να σου πω αυτό το πράγμα, μπορεί να ξεκινήσω τώρα και να σου λέω επίθετα μέχρι αύριο τέτοια ώρα. Η μουσική. Η μουσική είναι κάτι το οποίο κόκαλα δεν έχει, κόκαλα σπάει. Είναι η ομορφιά που κρύβει κάθε άνθρωπος μέσα του και το εισπράττεις. Με τη μουσική ερωτεύεσαι, με τη μουσική κλαις, με τη μουσική αγαπάς, με τη μουσική, ακόμα και στα τελευταία πάλι μουσική ακούς. Η μουσική είναι τα πάντα για μένα. Το έθεσες πολύ ωραία και το περιέγραψες. Να πω και εγώ τη δικά μου ερμηνεία που τη λέω σε όλους τους καλεσμένους. Οι ακροατές το έχουν μάθει απ' έξω αυτό που λέω, αλλά θα το πω για να το ξέρετε κι εσείς. Λοιπόν, μουσική εγώ λέω ότι είναι ένα δωμάτιο. Αυτό το δωμάτιο, μπαίνεις μέσα σε αυτό το δωμάτιο, κλειδώνεις την πόρτα και το κλειδί θες να το πετάξεις κάπου μακριά, να μην μπορείς να το πάρεις ποτέ. Και κάθεσαι σε αυτό το δωμάτιο και ανακαλύπτεις την κάθε γωνία του, το κάθε βιβλίο στη βιβλιοθήκη, το κάθε αντικείμενο που έχει, οτιδήποτε και αν έχει μέσα σε αυτό το δωμάτιο, κάθεσαι και το ανακαλύπτεις. Έτσι ακριβώς. Και ας με επιτραπεί λίγο να επέμβω σε αυτό που λες. Η μουσική είναι κάτι το οποίο δεν έχει τέλος. Δεν έχει Πάντα όρια, ναι. κάτι θα βγαίνει και θα μας μαθαίνει και θα είναι άρρητο αυτό. Αυτό το πράγμα δεν έχει, είναι απίστευτο. Η μουσική είναι απίστευτο. Ναι. Είναι μια ολόκληρη επιστήμη η μουσική, καταρχάς. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, θέλω να επιλέξεις ένα από τα τραγούδια που έχεις δημιουργήσει και να μας πεις το backstory του τραγουδιού, πώς ξεκίνησε, πώς ήρθε όλη αυτή η ιδέα, κάτι που θέλεις να γνωρίζουν οι ακροατές για το τραγούδι αυτό. Αν θέλεις μπορούμε να μιλήσουμε και για το τελευταίο που είναι και πολύ συμμετοχικό. Που είναι δηλαδή και είναι και στο σήμερα. Σκέψου, οι συντελεστές είναι η Αγάπη Τσαΐδου, ο Αθανάσιος Ξενούδης στο κανονάκι, η Αγάπη Τσαΐδου φωνητικά, ο Γιάννης ο Πούλιος λαούτο, ο Θανάσιος ο Άνης Κουρστά, ο Θάνος Τρέμις στον μπάσο, ο Χωάν Αντωνιάδης τύμπανα, ο Κυριάκος Παπαδόπουλος στο καβάλ, στη φλογέρα, ο Κωνσταντίνος Σπόγλου σάζι, ο δικός μου ο Κουρστός, ο συνεργάτης μου, ο Κώστας Κελεσίδης στα τύμπανα, ο Κώστας ο Σιώπης ζουρνά, ο Λάκης ο Παναγιωτίδης κιθάρες, ο Αφεντουλίδης ο Νίκος, ο άλλος ο συνεργάτης μου πλήκτρα,
Στίχους έχει γράψει η Αναστασία Τρανουλίδου με τον Γρηγόρη του Σιδερά. Αυτό το τραγούδι ξεκίνησε πριν πολλά χρόνια. Και όταν λέω πολλά δεν λέω για ένα-δύο, μιλάω αυτό το κλιπ ήθελα πολύ καιρό να το κάνω. Δεν είναι δική μου ιδέα το κλιπ. Το κλιπ αυτό το έχω δει από μια ομάδα Τούρκων που γράψαν τα Ντόκα Ιτσί, οι οποίοι τα οικολογικά γράψαν δηλαδή για τη φύση και κάνανε 9 τέτοια βιντεάκια. Σε ένα από αυτό το βιντεάκι από τον Ντόκα Ιτσί συμμετέχει και ο Θαλασσινός Παντελής. Μπορεί να το έχω δει και τώρα να μην το θυμάμαι. Σίγουρα το έχεις δει. Μετά το έκανε Ερωτόκριτος από πολύ συμμετοχικό. Και δεν περίμενα ποτέ να φτάσω να μπορέσω να τα καταφέρουμε να γίνει ένα τέτοιο πράγμα. Ήθελε πάρα πολύ δουλειά. Σκέψου ότι το τραγούδι αυτό έχει ηχογραφηθεί 3 φορές για να καταλήξουμε στην ταχύτητά του, να καταλήξουμε γιατί ξεκινάς, πώς χτίζεται ένα τραγούδι. Ξεκινάει ο κορμός, μια μελωδία. Μετά τη μελωδία ψάχνουμε το στίχο. Να ταιριάζει πάνω στη μελωδία, να είναι αγκαλιά. Μετά, τι όργανα θα βάλουμε μέσα να παίξουνε. Δηλαδή, ξεκινάμε με αυτό. Στο να πρέπει να βρούμε στίχο. Πρέπει να βρούμε στίχο. Ψάχνουμε στίχο. Ήμασταν τυχεροί γιατί βρήκαμε γρήγορα στίχο σε αυτό. Δηλαδή ήρθε και αγκάλιασε το ένα το άλλο. Μετά πώς θα το κάνουμε. Είχαμε 4-5 επιλογές. Βέβαια είχα σημαντική βοήθεια από πολλούς ανθρώπους. Εμείς είμαστε σαν τα παιδιά. Τα παιδιά για να παίξουν θέλουν παιδιά. Ο μουσικός για να παίξει θέλει μουσικούς. Έτσι. Όσο πιο πολλά παιδιά παίξουν, τόσο πιο ωραία θα είναι το παιχνίδι. Όσο πιο πολλοί μουσικοί παίξουν, τόσο πιο ωραίο θα είναι το αποτέλεσμα, το ακούσμα. Γιατί ο καθένας βάζει την πινελιά του, κανένας δεν μπορεί να κάνει τίποτα μόνος του. Όλοι μαζί συνολικά για να βγει ένα ωραίο αποτέλεσμα. Θα κάνουμε πολλά. Αυτό είναι το κυρίαρχο. Και το ρεζουμέ σε όλο το τραγούδι. Άρα για να καταλάβουν και οι ακροατές, ένα τραγούδι για να γίνει χρειάζονται πολλά πράγματα από πίσω να γίνουν. Να βρεθεί μελωδία, να βρεθεί ο στίχος, να βρεθούν τα όργανα. Θέλει δουλειά πολύ. Πρώτα, εκεί που περπατάς και κάνεις τη βόλτα σου και ακούς τη μουσικούλα σου, ξαφνικά λες, α, τι είναι αυτό. Καλό αυτό. Να το κάνω εγώ ρεκόρντ. Ναι. Το κάνεις ρεκόρντ και μετά ρίξεις μέσα και κάνεις οδηγούς. Και λες τώρα, βρε ωραίο, τι στίχος θα μπει. Δηλαδή, είναι πανέμορφη διαδικασία. Πανέμορφη. Γιάννη μου, αν μπορέσει κάποιος και αντιληφθεί από το 0, κάποια στιγμή θέλω να κάνω ένα βιντεάκι από το 0, πώς ηχογραφεί ο καθένας μέσα στο στούντιο, πώς γίνεται το δέσιμο, η ενορχήστρωση, βγάλε αυτό, βάλε αυτό, το mix και το master που είναι σημαντική δουλειά, πολύ σημαντική δουλειά, τα records, κάποια στιγμή θέλω να τα καταφέρω αυτό το βιντεάκι να το κάνω. Για να δει και ο κόσμος ότι ένα τραγούδι θέλει πολλά από πίσω να τρέξεις για να το ακούσεις μετά και να το έχεις και να το απολαμβάνεις. Έτσι ακριβώς είναι. Και όσο πιο πολλά πράγματα βάζεις, τόσο πιο πολλές απαιτήσεις υπάρχουν. Άλλο να παίζει μία λίρα, ένα νταούλι, ένα λαούτο, που είναι το αγαπημένο μου ηχόχρωμα με αυτό, και άλλο να παίζουν 15 μουσικοί. Πρέπει να δώσεις το κατάλληλο βήμα και το κατάλληλο χώρο στο κάθε όργανο για να αποδώσει αυτό που πρέπει.
Έτσι. Α, Έτσι είναι. θα ακούσουμε και άλλα τραγούδια από και το καινούργιο και όλα τα υπόλοιπα θα τα ακούσουμε μετά, θα τα βάλω νότες στη συνέχεια. Θέλω να μας πεις αυτή την περίοδο που θα σε βρούμε, που σε βρίσκουμε, δηλαδή πού μπορεί να σε δει ο κόσμος. Οι εμφανίσεις είναι ανά την Ελλάδα. Την Παρασκευή αύριο πρωί πρώτο ο Θεός σηκωνόμαστε, ετοιμαζόμαστε με τα παιδιά, τους συνεργάτες μου, γιατί σου είπα ότι θέλουμε πολλά παιδιά μαζί να παίξουμε. Πάμε Αθήνα και μετά ξεκινάμε. Έχει Λεβεντοχώρη, Μαυροδένδρη, Κοζάνη στο χωριό μου, Θεσσαλονίκη. Η χρονιά θα πω ότι κλείνει πολύ ωραία, με ένα ταξίδι ωραίο στην Ελβετία. Η χρονιά δηλαδή τέλη Σεπτεμβρίου, νομίζω αρχές Οκτωβρίου, κλείνει πάρα πολύ ωραία. Άρα ο κόσμος θα δει μέσα από τα social media που ακριβώς βρίσκεσαι και αναλόγως θα μπορεί να σε επισκεφτεί και να σε απολαύσει. Instagram και Facebook και TikTok θα ανεβαίνουν αφήσεις αναβδομάδα, έτσι όπως το δουλεύουμε τόσα χρόνια, και θα μαθαίνει ο κόσμος από εκεί που είμαστε. Σιγά σιγά φτάσαμε στο τέλος μας. Ελπίζω να... Εγώ καλά έμαθα αυτά που ήθελα από σένα, όλο το φάσμα το κάλυψα για αυτά τα σημεία τα οποία ήθελα να μάθω. Ελπίζω και οι ακροατές να σε γνωρίσανε και να σε γνωρίσουν ακόμη καλύτερα αν θα έρθουν σε κάποια εκδήλωση να παρακολουθήσουν και να χορέψουν στον ήχο της λύρας που παίζεις και στον ήχο της φωνής σου. Θέλω να δώσω όμως ένα, έτσι, ας το πούμε, μήνυμα σε αυτούς που θέλουν να ασχοληθούν με τη λύρα και το τραγούδι, πώς μπορούν να το κάνουν, γιατί πολλοί τους φαίνεται δύσκολο, τους φαίνεται βουνό, μέχρι να το πιάσουν όμως μετά. Δεν είναι βουνό αν υπάρχει θέληση. Να είναι κοντά στα ποντιακά, δεν είναι τίποτα δύσκολο αν το θέλουμε πάρα πολύ. Αν το θέλουμε, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Και όταν έχεις κάτι, όταν θες κάτι, η δυσκολία δεν τη βλέπει πολύ τη δυσκολία, την αφήνεις στην άκρη και προσπαθείς να το μάθεις και να το μάθεις όσο καλύτερα γίνεται και να το αποδώσεις όσο καλύτερα θέλεις εσύ. Όσο μπορεί ο καθένας. Όσο μπορεί ο καθένας. Κάτι άλλο που θα ήθελες να πεις? Χάρηκα που σε γνώρισα την προηγούμενη εβδομάδα, γιατί δεν σε ήξερα την προηγούμενη εβδομάδα να πούμε στον κόσμο ότι γνωριστήκαμε, έτσι. Και όλο αυτό ήταν στο μπάμπαμι επικοινωνία μας. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία στο ραδιόφωνο. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκες την πρόσκληση, που ήρθες εδώ πέρα. Θα χαρώ πολύ να σε ξαναδώ και σε κάποια εκδήλωση και να χόρεψω όπως χόρεψα και εκεί και μ' άρεσε πάρα πολύ. Όπως ξέρεις, μ' αρέσουν τα ποντιακά. Γενικά πρωτοχωρηθής ήμουνα στο σύλλογο, στο εφηβικό, και τώρα στο ενήλικο είμαι τελευταίος λόγω του ύψους, γιατί... Μια χαρά είσαι. Κούκλος είσαι. Ευχαριστώ. Αυτά λοιπόν. Εμείς συνεχίζουμε με τις μουσικές μας και με τα ποντιακά, γιατί σήμερα ποντιακό αφιέρωμα κάνω στην εκπομπή και θα ξαναμιλήσουμε. Πολύ καλά κάνεις. Έτσι, και τη 19 Μαΐου είχα κάνει αφιέρωμα. Είχα μιλήσει και για τον πόντο πάλι. Δηλαδή θέλω και μέσα από το ραδιόφωνο να περάσω και την ποντιακή παράδοση και σε αυτούς που ακούνε το Κρήτη Ράδιο Μελβούρνης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.